Σας χαιρετώ και πάλι καλές μου φίλες και φίλοι και σήμερα θα κάνω το μπακαλιάρο. Έχω πάρει 2 φιλέτα, είναι κατεψυγμένος ο μπακαλιάρος που έχω πάρει. Δεν είναι ο αλμυρός. Χωρίς την πέτσα του. Ναι, είναι φιλέτα. Σήμερα χρησιμοποιώ 2 φιλέτα διότι εγώ και ο Μιχαλάκης μου είμαστε. Τα έχω ξεπαγώσει και πρέπει να τα στεγνώσουμε καλά. Έτσι, πάνω σε χαρτί κουζίνας. Να στεγνώσουν, να μην έχουν υγρασία, να μην έχουν νερό για να τα τηγανίσουμε. Μάλιστα. Και να ξεπαγώσουν καλά οπωσδήποτε. Ναι, να ξεπαγώσουν καλά. Ναι, να μην έχουν καθόλου υγρασία. Θα τα λευρώσουμε και μετά θα τα βάλω στο χυλό. Ο χυλός θα γίνει, έχω βάλει 1 φλιτζάνι αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω 1 κουταλάκι baking powder, αλατάκι, μπύρα παγωμένη. Έχω περίπου λίγο παραπάνω από το μισό ποτήρι. Θα δω, ο χυλός δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ πηχτός, ούτε πολύ αραιός. Μου θυμίζει η φαρίλα αυτή που έκανα το μωρό μου. Θα γύρω μέσα και δω ότι έγινε όπως την κρέμα που τάιζα τα παιδιά μου. Λέω ότι είναι ok. Θα το δούμε τώρα πόσο πηχτό θα τον κάνεις. Και ο μαϊντανός είναι προαιρετικός. Η μάμα μου έβαλε μαϊντανό και μας άρεσε πάρα πολύ. Εγώ συνηθίζω να βάλω μαϊντανό. Μπορείτε να βάλετε και δυόσμο φρέσκο. Η συμπεθέρα μου βάζει δυόσμο φρέσκο. Και αρχίζουμε. Θα τον κάνουμε το χυλό μας λίγη ώρα προηγουμένως, με παγωμένη μπύρα όπως έχω πει, και θα μπει για 1/4 στο ψυγείο. Μάλιστα. Και μετά θα τον χρησιμοποιήσουμε. Ωραία. Πάμε να κάνουμε το χυλό. Να βάλω ένα κουταλάκι. Χοντρό του τον, όχι γεμάτο. Γεμάτο είναι γεμάτο. Ένα κουταλάκι. Εντάξει. Θα βάλω μια κουταλιά baking powder. Ένα κουταλάκι πάλι. Καλό γεμάτο. Baking powder. Θα το ανακατεύουμε έτσι να πιάσουμε αυτού. Θα βάλεις τώρα την μπύρα. Βάζουμε λίγη. Θα δούμε πόση θα πάρει. Ναι. Να μην το κάνουμε πολύ χαμηλό. Να βάλεις το ενόλυν εσύ. Δεν νομίζω είναι καλό να το βγάλει. Να θέλει κι άλλη, καλά είπα, ένα ποτήρι. Θέλει ακόμα λίγη. Ναι, ένα ποτήρι μπορεί να θέλει. Θα έχουμε 1 ποτήρι αλεύρι, 1 ποτήρι μπύρα και 1 κουταλάκι baking powder, όλα 1. Και 1 κουταλάκι αλάτι. Το χτυπήσουμε. Αν θα κάνετε περισσότερο, θα βάλεις πάλι την αναλογία αυτή. Θα βάλεις 2. Έναν αλεύρι, 1 μπύρα και 1 baking powder. Και 1 κουταλάκι άλλας. Ενώ πως το φαρίλα αυτή. Και να μπει και ο δυόσμος. Ο μαϊτανός. Ο μαϊτανός μας. Δεν καμάμε πολύ διότι είναι λίγος ο μπακαλιάρος. Σήμερα έχουμε μείνει μόνοι μας. Και είπα να το κάνω, να το φάμε, να το απολαύσουμε εμείς και να το δείξω στους αγαπητούς μου φίλους και φίλες. Να το κάνουν και αυτές τώρα που είναι οι μέρες. Το Μιχάλη μου. Και τώρα θα μπει στο ψυγείο. Ναι, να μπει στο ψυγείο για κανέναν 1/4 και θα συνεχίσουμε με το τηγάνισμα. Με το τηγάνισμα. Η Ελίζα έβαλε το λάδι να βράσει. Τα αλευρώνεις παρόλο που έκαμες χυλό. Ναι. Άρα, να φύγει η υγρασία τους αν τραβήσει. Άρα πρώτα αλευρώνεις τα. Και μετά να τα ρίξω στο χυλό. Προτιμώ να τηγανίζεις με το υγραέριο. Με το υγραέριο, ναι. Οι ηλεκτρικές δεν με βολεύουν στα τηγάνιτα. Έβαλα το τσελίο αλάτι του τους, Μιχαλή μου. Έβαλα λίγο χυλό. Να το ανέβρασε. Βλέπω το και βγήκε από πάνω και ταξιδεύει. Επομένως είναι έτοιμο. Και τώρα θα βάλω τον μπακαλιάρο μου. Θα τον κάνω με το χέρι. Δεν με βολεύει διαφορετικά. Από πάνω. Έτσι από πάνω του. Να μην τα λερώσετε όλα γύρω. Δεν ωραίος που είναι. Το χαμηλώσουμε λίγο ρε μανά. Χαμηλώς στη φωτιά. Χαμηλώς στη φωτιά αν δεν είναι πολύ δυνατή. Έφτασαν η ώρα της βεβαιώσης. Είναι ωραίο. Θα πιάσουμε λίγο να φύγουν από μέσα να μην καύσονται. Είναι Μάρτης. Είμαστε στο χωριό, στους πρόποδες του Τρόδου. Αλλά βρέχει σήμερα. Ναι, βρέχει ημέρα μας σήμερα. Και είναι προσεκτικά. Μες στο πιάτο μας να βάλουμε το χαρτί, τραβά το λάδι το περιττό. Βοηθάς και εσύ από πάνω του να με λερώνει
καλός ο χυλός. Ναι, μια χαρά είναι. Ωραία η γεύση του. Δοκιμάζεις τον και βλέπεις κιόλας Μιχάλη μου τη γεύση είναι. Ωραίος. Δεν μπορεί να μην το δοκιμάζει. Δώστε για μένα λίγο. Και η πρόσεχε. Κάθον όλο. Να πεις πάνω Μιχάλη μου. Δεν τον τάζει. Ένα κάπου το άλλο μου. Δεν τηγανίτα. Ο χυλός που θα σας περισσέψει δεν τον πετάμε. Κάνουμε μία τηγανίτα. Εδώ είναι πολύ ωραίο. Είναι η κόπη μας. Ο μπακαλιάρος είναι έτοιμος. Θα αρχίσω να τρώω. Δεν αντέχω άλλο. Να φέρουμε και τη σκορδαλιά και να τα απολαύσουμε μαζί. Μπακαλιάρος με σκορδαλιά. Και μπύρα. Παρόλο που είναι κρύο, κάντε τα και εσείς φίλοι μας. Γευτείτε τα. Γράψτε μας στα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας. Και να είστε καλά.